Κωστή. Αν είσαι ψάχνεις ανθρώπου που ψάχνουν για ρήμα, καθώς με εδώ ψάχνεις να καβαλήσεις το κύμα. Σε δε και κάνεις πίσω βήμα. Μόνο προσιάζει το πόμ δεν έχει σήμα. Αν δεν με καταλαβαίνεις του γρου, ραπάρω τα γράμματα του γιατρού. Στο χαρτί γράφω το θάνατο τσάτ για κάμι. Ένα μικρόφωνο χρειάζεται για να τα κάνει. Χάος, σκέψου. Έξω τη φωτιά πριν γίνει στάχτη. Μην το πεις ιστορία, δεν θα μείνει στην ιστορία. Αν νομίζεις πως θα είσαι αιώνιος, θα μείνεις αντάρ με τους άλλους όμοιους. Πάρ' το προσωπικά και πάρ' το πουλό. Ακούω φωνές και δεν ακούω τι λες. Πειρασμένος δεν είσαι, δεν έχεις σου λες. Στις φωνητικές χορδές που ακροατώ σκηνές. Από πάνω το εγχείρημα προστείνεις. Ενώ μας συστήνεις κάτι από άλλο δεν υπάρχει όμοιο. Δεν μπορεί τα ψεύτικα και τους δίθυνε. Θέλω τα αδέρφια με τη φάση μου. Ακόμη γελάς ψεύτικα σε όλο σε βλέπω στάσιμο. Είμαι θυσία, δεν έχω χρόνο για χάσιμο. Κοντά σου όποιος σαν εχθρό σου. Σιά το εαυτό στο παίζει θέατρό σου. Το παίζει μαγκάς την πίνεις, βασικά το πίνεις. Πλευτείνεις και για λεφτά κολοστίνεις. Η αλήθεια έδειξε ποιος είναι ο άντρας κότα. Όταν βλέπεις μην κάνεις κόλπα. Είμαι με τους αληθινούς, ήμουν εκεί και σε σκληρούς καιρούς.